αυτής της κατάφορης αδικίας και ανισοτιμίας. Κάτι βέβαια που ηθικά θα έπρεπε να είχε κάνει αυτοβούλος ο ίδιος ο κύριος Δήμαρχος. Η θέση και η στάση ενός δημάρχου έπρεπε να είναι άλλη. Μετά από όλα αυτά και ένα χρόνο πριν τις εκλογές, αναγκάστηκε κάτω από την πίεση που του ασκούσαμε συνεχώς να αποδεχτεί τα δωρεάν τροφεία για εισοδήματα έως 30.000 ευρώ, μέχρι του ύψους δηλαδή που επιδοτεί η ΕΤΑ. Προσπαθεί να εξηλαιωθεί τώρα λίγο πριν τις εκλογές ή πιστεύει ότι τόσο εύκολα ξεχνάμε? Όχι, κύριε Δήμαρχε, δεν ξεχνάμε. Οι κάτοικοι της Αγίας Βαρβάρας έχουν ανάγκη και από αθλητικές υποδομές. Είμαστε η μόνη πόλη χωρίς ποδοσφαιρικό γήπεδο, με αποκλειστική ευθύνη των προγενέστερων διοικήσεων επί σειρά τόσων ετών. Τώρα η Αγία Βαρβάρα, από ό,τι φαίνεται, τελικά θα ξανακερδίσει το χαμένο της γήπεδο. Ελπίζουμε όχι υποβαθμισμένο σε σχέση με το παρελθόν. Η Δημοτική Ενωτική Κίνηση βοήθησε τα μέγιστα την τωρινή διοίκηση για την αποκατάσταση του γηπέδου στα Ρημινίτικα, με συλλογή υπογραφών κατοίκων και κατάθεση αυτών στο Συμβούλιο Επικρατείας σαν ενισχυτικό στοιχείο της θετικής έκβασης του κρίσιμου δικαστηρίου, αλλά και με τη θετική της ψήφο μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο σε κέρυες αποφάσεις για την ανακατασκευή του. Θέλουμε οι διαδικασίες ανακατασκευής του γηπέδου μας να προχωρήσουν άμεσα. Φυσικά θέλουμε και άλλους. Φυσικά θέλουμε και άλλους χώρους άθλησης. Γήπεδα 5x5, γήπεδα βόλεϊ και μπάσκετ, που να συντηρούνται σωστά και να είναι κατάλληλα και ασφαλή στη χρήση τους. Θέλουμε κολυμβητήριο, θέλουμε γυμναστήριο και σε άλλο σημείο της πόλης και όχι σε υπόγειο. Απαιτούμε τη δυνατότητα χρήσης από όλους τους συμπολίτες μας όλων των χώρων άθλησης αδιακρίτως και οργανώνουμε τη σωστή συντήρηση και φύλαξή τους. Αγιοβαρβαριώτες, πρέπει να γνωρίζετε την αλήθεια. Γιατί κάποια πράγματα τα βλέπετε και τα ζείτε καθημερινά. Τα πιο πολλά όμως σας τα κρύβουν με περισσή επιδεξιότητα. Έχουμε δικαίωμα να ξέρουμε. Έχουμε δικαίωμα να διεκδικούμε. Έχουμε δικαίωμα να ζούμε σε μια όμορφη, λειτουργική και ανθρώπινη πόλη, που να την καμαρώνουμε και να τη χαιρόμαστε καθημερινά. Η Δημοτική Ενωτική Κίνηση έρχεται για να δουλέψει εντατικά και να λύσει τα ουσιαστικά προβλήματα της πόλης μας, για να βάλει σε τάξη τα κακώς κείμενα, για να αγωνιστεί στο πλευρό σας για όσα δικαιωματικά σας αξίζουν, για να εκτελέσει έργα ουσίας. Η Δημοτική Ενωτική Κίνηση δεν έρχεται να σας δώσει ψεύτικες και ανεδαφικές υποσχέσεις, όπως κάνουν άλλοι ανθυποψήφοι. Δεν έρχεται να υποσχεθεί, για παράδειγμα, ότι θα λύσει οριστικά και ολοκληρωτικά το πρόβλημα της ανεργίας στην πόλη. Μακάρι να μπορούσε. Θα προσπαθήσει σίγουρα να βοηθήσει για τη μείωση της ανεργίας και την καταπολέμηση της επισφαλούς εργασίας. Αλλά μαγικές λύσεις δυστυχώς δεν υπάρχουν. Αυτά τα αφήνουμε να τα κάνουν κάποιοι εκολαπτώμενοι, μαθητευόμενοι μάγοι. Τα αφήνουμε σε αυτούς που προφανώς προεκλογικά εκμεταλλεύονται τις αγωνίες και τον πόνο των συμπολιτών μας. Δυστυχώς μας έχουν χορτάσει λόγια και υποσχέσεις. Η Δημοτική Ενωτική Κίνηση και εγώ προσωπικά δεσμευόμαστε με απόλυτη συναίσθηση των ευθυνών μας ότι θα εργαστούμε ακατάπαυστα με ήθος, εντιμότητα, σύνεση, ταχύτητα για το καλύτερο δυνατό. Θα αγωνιστούμε για ισοτιμία προς όλους. Όλοι εμείς είμαστε ταγμένοι
σε έναν και μοναδικό σκοπό. Να γίνει η Αγία Βαρβάρα η πόλη που αξίζει σε εμάς και στα παιδιά μας. Όλοι μαζί πραγματικά μπορούμε. Μας αξίζουν καλύτερες μέρες και θα αγωνιστούμε δυνατά γι' αυτό. Όλοι μαζί ενωμένοι και πραγματικά ανεξάρτητοι. Με το κεφάλι ψηλά. Με ήθος, με αξιοπρέπεια. Σας ευχαριστώ θερμά όλους. Ευχαριστώ τα μέλη της ΔΕΚ που έδωσαν, δίνουν και θα δίνουν τον καλύτερό τους σε αυτό για να στηρίξουν την κοινή μας προσπάθεια για ένα καλύτερο μέλλον. Γιατί το μέλλον μας πραγματικά χτίζεται στο παρόν. Και το παρόν πρέπει να έχει υγιή και γερά θεμέλια. Γιατί τίποτα δεν μας χαρίζεται, αλλά μόνο χτίζεται με τον δικό μας προσωπικό αγώνα. Θα ήθελα να σας παρουσιάσω τους πρώτους υποψήφιους δημοτικούς συμβούλους της Δημοτικής Ενωτικής Κίνησης που μας κάνουν την τιμή και στηρίζουν τη ΔΕΚ. Θα ξεκινήσω κατά αλφαβητική σειρά με τον κύριο Αναστασίου Νικόλαο. Ο κύριος Ανδρεόπουλος Χρήστος. Ο κύριος Αποστολόπουλος Σταύρος. Ο κύριος Δημητρακόπουλος Αλέκος. Ο κύριος Ιερόπουλος Ιωάννης. Ο κύριος Καλουτάς Αθανάσιος. Ο κύριος Καπερναράκος Ηλίας. Η κυρία Καραγιάννη Αναστασία. Η κυρία Λαδακάκου Μαρία. Η κυρία Λαπάκη Μακρέλη Φανή. Η κυρία Λατσούδα Αλεφάντο Φανή. Η κυρία Μιχαλακάκου Κυριακή. Ο κύριος Μπουτεράκος Λεωνίδας. Καλή επιτυχία. Ο κύριος Νεόφυτος Μιχάλης. Η κυρία Νικολακοπούλου Μουστάκη Δήμητρα.
Ο κύριος Ξινογαλάς Γεώργιος. Η κυρία Οικονόμου Οικονομάκου Ιουλία. Η κυρία Παπαστάμου Παπαδοπούλου Κατερίνα. Ο κύριος Παύλου Γεώργιος. Η κυρία Ρεμπή Σοφία. Η κυρία Σκάπουλα Έφη. Η κυρία Τσεκούρα Κατερίνα. Ο κύριος Τσεκούρας Αθανάσιος. Και να θυμάστε, όλοι μαζί για τη νίκη με τη νίκη! Ο κύριος Τσιγκόπουλος Ηλίας. Ο κύριος Φασουλής Ιωάννης. Η κυρία Φωτίου Ειρήνη. Και η κυρία Χατζόγλου Μαρία. Τελειώνοντας, και αφού πάλι ευχαριστήσω όλα τα μέλη της παράταξης και όταν λέω μέλη της παράταξης εννοώ υποψηφίους δημοτικούς συμβούλους, άτομα που στηρίζουν την προσπάθειά μας και είναι μέλη της παράταξης και όλους εσάς που ήρθατε σήμερα, αλλά και όλους όσους θα ήθελαν να είναι εδώ και δεν μπορούν να είναι μαζί μας σήμερα, θα ήθελα να ευχαριστήσω και να καλέσω κοντά μου ανθρώπους που με στηρίζουν και με αντέχουν καθημερινά, όπως το σύζυγό μου Γιώργο Μιχαλακάκο, γιατί είναι οι αφανείς ήρωες, τη μητέρα μου, την αδερφή μου και τα 3 μου μικρά παιδιά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για όλα, όλους σας. Παρακαλώ οι καλεσμένοι μας να περάσετε μέσα για ένα μικρό μπουφέ.